Γεια σας παιδιά, καλώς ορίσατε σε ένα βίντεο που θα το μοιραστούμε μαζί και να σας προειδοποιήσω, αυτό το βίντεο θα σας αρέσει πολύ. Θα συγκρίνουμε τις κάρτες του Top Class εναντίον τις κάρτες του FIFA. Πάμε να ξεκινήσουμε με το FIFA. Εδώ είναι ο PBL. Και χρειάζεται να σας πω, είναι άποψή μου. Η δική σας άποψη μπορεί να είναι άλλη, εντάξει. Εναντίον τον Erling Haaland, εντάξει. Εδώ έχουμε τον Erling Haaland, πολύ καλύτερος. 1-0 η Top Class. Εδώ έχουμε τον Grealish Limited Edition Premium. Τέλειος. Εναντίον τον Kai Walker. Και οι δύο είναι πολύ καλοί παίχτες, αλλά εγώ προτιμώ τον Grealish. Δική μου άποψη. 1-1 το σκορ. Εδώ έχουμε αυτόν εδώ πέρα που παίζει στη River Play. Εναντίον τον Modric, εντάξει, δεν συγκρίνουμε. Modric, πολύ καλύτερος παίχτης. Εδώ έχουμε τον Marcus Rashford για την Top Class. Εναντίον τον Danilo, εδώ είναι derby. Αλλά ο Rashford είναι καλύτερος, άρα 2-1. Εδώ έχουμε αυτόν εδώ πέρα που παίζει την Palmeiras. Εναντίον του Σκαμάκα. Δεν τους ξέρω, αλλά θα πω Σκαμάκα. 3-1. Εδώ έχουμε τον Μάρουσιτς. Ένας παίχτης που αγωνίζεται στη Λάτσιο. Δεν την έχω παρακολουθήσει. Εδώ έχουμε τον Αλφόνσο Ντέιβις. Εντάξει, ο Ντέιβις είναι καλύτερος. 4-1. Εδώ έχουμε τον Χέντερσον. Εναντίον τον Ντι Λορέντζο. Καλύτερος είναι για μένα ο Χέντερσον από τον Ντι Λορέντζο. Εδώ έχουμε τον Μαλάσια, Τίμπερ Μαλάσια. Τον είχαμε δείξει και στο προηγούμενο βίντεο. Πηγαίνετε να το τσεκάρετε. Και πριν προχωρήσουμε, να σας υπενθυμίσω. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου για να τις έρχονται όλες οι ειδοποιήσεις. Για πάμε τώρα. Είναι 4-1. Μαλάσια εναντίον Ντελίχτ. Για μένα είναι καλύτερος ο Ντελίχτ το Μαλάσια. Η άποψή μου είναι. Άρα 5-1 η Top Class. Εδώ έχουμε τον Ασφράρ Χακίμι. Πολύ όμορφος, πολύ ωραία κάρτα. Εναντίον τον Ακάντζη. Εντάξει, και οι δύο μου φαίνονται πολύ καλοί. Αλλά για μένα είναι καλύτερος ο Χακίμι. 5-1. Δικιά μου άποψη, παιδιά. Ωραία. Εδώ είναι ο Λουίς Αλμπέρτο εναντίον τον Γκιέζα. Εναντίον τον Αντιγέμι. Εδώ είναι. Καλύτερος είναι ο Λουίς Αλμπέρτο για μένα. Άρα 5-2. Πάντα κάνουν κάτι κάρτες του FIFA. Τώρα θα ξεκινήσουμε από το FIFA. Ο Μάρκο Αλόνσο εναντίον Μέιλσον Μάουντ και είναι και το τελευταίο. Άρα για μένα είναι καλύτερος ο Μέιλσον Μάουντ. Γεια σας! Όπως σας είπα πριν, κάντε εγγραφή για να μην χάσετε ούτε ένα βιντεάκι. Τα λέμε ξανά στο επόμενο βίντεο.